τη χαϊδέψεις και λίγο, αλλά όχι πίσω από το δέντρο, πήγαινε λίγο κάπου, σε βλέπουμε. Για φέρ' την και λίγο πιο κοντά σου. Εντάξει, είπαμε. Φέρ' την λίγο πιο κοντά σου. Έτσι, εθελοντικός γενικά δεν έρχεται τόσο πολύ. Αν την κάνεις όμως να έρθει, δηλαδή κάθεται. Απλά δεν, τώρα έχει αρχίσει λίγο και απολαμβάνει τα χάδια. Μετά από τόσο καιρό, έτσι φαντάσου. Έτσι, από μένα βέβαια που με ξέρει. Της αρέσει πολύ το ξύσιμο στο λαιμό και το μασάζ στο λαιμό. Το ξύσιμο το προτιμάει από το μασάζ. Το μασάζ το νιώθει λίγο περίεργο. Έτσι κάνε κάτω από το λουρί ξύστηνα, από την έτσι εκεί. Ρίξε ένα ξύσιμο.